κάνει για άλλη μια φορά το πιο νόστιμο cheesecake με φράουλες που έχω φάει ποτέ στη ζωή μου. Οπότε πάμε να σου δείξω πώς θα το κάνεις κι εσύ. Αρχικά να σου πω ότι είναι ένα πάρα πολύ εύκολο γλυκό. Δεν χρειάζεται ούτε ψήσιμο ούτε τίποτα. Οπότε γιατί όχι να το κάνεις σε ένα κάλεσμα αντί να αγοράζεις γλυκά απ' έξω. Για αρχή θα χτυπήσω τα μπισκότα μου και θα προσθέσω το βούτυρό μου για να κάνω τη βάση σε μία φόρμα και από κάτω έχω βάλει λαδόκολλα. Έτσι ώστε να μην χαλάς στην ουσία τα κομματάκια όταν τα σερβίρεις. Και φύγαμε να κάνουμε την κρέμα. Πρώτα θα χτυπήσουμε τη σαντιγί, την οποία να θυμάσαι πολύ καλά ότι πρέπει να είναι παγωμένη από το ψυγείο και οριακά να βάλεις και τον μπολ μέσα στο ψυγείο. Διότι δεν πίζει τόσο εύκολα αν δεν είναι κρύα. Προσθέτω την κρέμα, τυρί και ξύσμα από ένα λεμονάκι και θα ανακατέψω πολύ καλά. Κάπου εδώ είναι έτοιμο το γλυκό και πάμε στο εύκολο σημείο όπου είναι να βάλεις την κρέμα πάνω στα μπισκότα και παράλληλα να κόψεις φρέσκες φράουλες, τις οποίες δεν τις βάζεις στο ψυγείο για να μην χάσουν το άρωμά του πριν τις βάλεις στο γλυκό. Πόσα είπα μέσα σε μια πρόταση. Και παράλληλα έχω κάνει μία αυτοσχέδια σαν μαρμελάδα, θα έλεγα, σιρόπι για να το ρίξω από πάνω. Στην ουσία απλά έκοψα σε κυβάκια τις φράουλες, έβαλα μία κουταλιά μαρμελάδα σε ένα μπρίκι και μία κουταλιά ζάχαρη και τα άφησα να πάρουν μία βράση και να βγάλουν τα ζουμιά τους οι φράουλες. Και θα δείξουν κάπως έτσι και αφότου κρυώσει θα το περιχύσεις πάνω από το γλυκό σου και θα το αφήσεις στο ψυγείο για τουλάχιστον 3 με 4 ώρες πριν το σερβίρεις για να δέσει και να παγώσει η κρέμα. Καλή επιτυχία! Bye!